Σε δηλώσεις για την κατάσταση στο μέτωπο του πολέμου στην Ουκρανία, προχώρησε ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν μετά από ερώτηση δημοσιογράφου τηλεοπτικού σταθμού και αφού του είχε ολοκληρωθεί η συνάντησή του και η ομιλία του σε νέους πτυχιούχους στρατιωτικών ακαδημιών, λέγοντας για άλλη μια φορά ότι οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις από την έναρξη της αντεπίθεσής τους στις 4 Ιουνίου έως τώρα έχουν υποστεί σημαντικές και τεράστιες απώλειες. Μάλιστα προχώρησε και στην απαρίθμησή τους, τονίζοντας όμως ότι δεν θα μιλήσει για το ουκρανικό ανθρώπινο δυναμικό, αλλά για το στρατιωτικό υλικό που, όπως είπε, είναι 245 άρματα μάχης και περίπου 678 τεθωρακισμένα οχήματα διαφόρων τύπων. Και δίνοντας αυτά τα νούμερα, δικαιολόγησε την ορισμένη ηρεμία, όπως την αποκάλεσε, που βλέπουμε αυτή τη στιγμή, καθώς αυτές οι σοβαρότατες απώλειες έχουν κάνει τους Ουκρανούς να ασχολούνται με την ανασυγκρότηση των δυνάμεων που έχουν απομείνει, την επανασύσταση και τον επαναξοπλισμό των μονάδων, ώστε να αποκατασταθεί η μάχημη ικανότητά τους. Παρ' όλα αυτά, ζήτησε έμεσα να μην υπάρξει εφησυχασμός. Σήμερα όμως βλέπουμε ότι αυτή η επιθετική δυνατότητα δεν έχει ακόμα εξαντληθεί. Υπάρχουν και αποθέματα που ο εχθρός σκέφτεται πού και πώς να εισαγάγει, είπε ο Ρώσος πρόεδρος και συνέχισε συγχαίροντας τους Ρώσους στρατιώτες που μάχονται στην Ουκρανία. Μόλις το είπα αυτό και θέλω να το επαναλάβω ξανά. Χάρη στο θάρρος και τον ηρωισμό των μαχητών μας, την ετοιμότητα των διοικητών μας να αποκρούσουν κάθε επιθετική ενέργεια εναντίον της Ρωσίας, μου φαίνεται ότι ο εχθρός δεν έχει καμία πιθανότητα. Αλλά αυτό που πραγματικά προκάλεσε εντύπωση ήταν το κλείσιμο της απάντησης στην επόμενη ερώτηση του Ρώσου δημοσιογράφου, που ήταν η εξής. Αυξάνονται και οι αριθμοί της σκληρής δυτικής τεχνολογίας? Και ο Πούτιν απάντησε. Ναι, φυσικά αυξάνονται. Το ερώτημα είναι πόσο. Απλά πρέπει να κοιτάξετε αυτούς τους αριθμούς. Συνολικά, μέχρι απόψε, υπήρχαν 245 άρματα μάχης και, όπως είπα, 678 τεθωρακισμένα οχήματα διαφόρων τύπων. Φυσικά υπάρχουν και Leopard. Υπάρχουν επίσης γαλλικά τροχοφόρα τεθωρακισμένα, αμερικανικά τεθωρακισμένα. Όλα είναι εκεί. Καίγονται για μια γλυκιά ψυχή. Το τι εννοούσε ακριβώς ο Ρώσος πρόεδρος πραγματικά δεν γνωρίζουμε. Αλλά η φράση του αυτή κάνει ήδη το γύρο του πλανήτη μέσω των μαζικών μέσων ενημέρωσης.